Στο νομό Ξάνθης, ο οποίος έχει παράδοση στο ποδόσφαιρο, λειτουργεί εδώ και παραπάνω από μία δεκαετία μία ακαδημία που πληρεί όλες τις προδιαγραφές και τις προϋποθέσεις. Με ιδιόκτητες εγκαταστάσεις που θα ζήλευαν ακόμα και ομάδες υψηλότερων κατηγοριών, καθώς ο ΑΟ Βιστονίδας διαθέτει 4 γήπεδα, βοηθητικούς χώρους και εξοπλισμένο γυμναστήριο, τα παιδιά έχουν τη δυνατότητα να προπονηθούν υπό τις καλύτερες συνθήκες και οι προπονητές έχουν τα απαραίτητα εργαλεία που τους επιτρέπουν να δουλέψουν σε επαγγελματική βάση. Οι ακαδημίες στον αθλητισμό επιτελούν ένα πολυδιάστατο έργο που αφορά σε πολύ μεγάλο βαθμό κάποια από τα μεγαλύτερα αγαθά της ζωής: σωματική υγεία, κοινωνικοποίηση, αξίες και ιδανικά, καθώς και ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη είναι ένα τμήμα από τα κέρδη των παιδιών που ασχολούνται με τον αθλητισμό. Ο ΑΟ Βιστονίδας διαθέτει επαγγελματίες επιστήμονες στον χώρο του αθλητισμού που ασχολούνται συστηματικά και μεθοδικά με τη βελτίωση των ποδοσφαιρικών δεξιοτήτων των εκολαπτώμενων ποδοσφαιριστών, ενώ παράλληλα φροντίζουν για την αθλητική καλλιέργειά τους, λειτουργώντας ως παιδαγωγοί. Πλέον, ο ΑΟ Βιστονίδος ξεκίνησε την αναδόμηση της Ακαδημίας με μπροστάρι τον Γιώργο Πανίδη, που επέστρεψε στο Σύλλογο, όπου μαζί με τον Ηλία Πουτακίδη αποτελούν την εγγύηση για την επόμενη μέρα του Συλλόγου. Επίσης, ο Σύλλογος έδωσε μεγάλη βαρύτητα και έμφαση στο νευραλγικό κομμάτι της Ακαδημίας και γι' αυτόν άλλωστε το λόγο ανέθεσε τη διεύθυνση της Ακαδημίας στον πολύπειρο Απόστολο Κουτρουλό, ο οποίος έχοντας ως άμεσους συνεργάτες τον Νίκο Μαυρομάτη και Μιχάλη Ντάκο θα οδηγήσουν το Σύλλογο στη θέση που το αρμόζει. Παράλληλα, φέτος έγινε επανεκκίνηση και στο προπονητικό team των Ακαδημιών, όπου έχουν ενταχθεί αρκετά νέα πρόσωπα με γνώσεις και διάθεση για προσφορά.
I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please don't take. I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while. These are the champions. Just might lose it all. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την Κεσαρία στις αρχόντισσα κυρία. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got. Είμαι ο Γιώργος Πανίδης. Το προηγούμενο καλοκαίρι, σε συνάντηση που είχαμε με τον Ηλία Πουτακίδη, αποφασίσαμε να μπορέσουμε να κάνουμε το σύλλογό μας δυνατό και να αποκτήσει την έγκλη την οποία είχε παλαιότερα, ρίχνοντας μεγάλη βαρύτητα στις ακαδημίες μας. Είμαι σίγουρος με τη βοήθεια και τη στήριξη τη δική σας, γονέων και αθλητών, ότι θα πετύχουμε το σκοπό μας το συντομότερο δυνατόν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Κουτρουλό και τους συνεργάτες του για την άψογη εργασία την οποία κάνουν σε όλους τους τομείς. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλη την οικογένεια της Βιστονίδας χρόνια πολλά και καλή χρονιά, με υγεία πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα, είμαι ο Μπούκας Τηλιανός, προπονητής των φλάκων στο αθλητικό όμιλο Βιστονίδας. Εύχομαι και εγώ με τη σειρά μου να έχουμε μια χρονιά με υγεία, αγάπη, ευτυχία και καλή σταδιοδρομία στους αθλητές μας στο σχολείο. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Σταύρο Χρήστος, είμαι μέλος του τεχνικού επιτελείου της ομάδας και εύχομαι σε όλους μια χρονιά γεμάτη αγάπη, ευτυχία, χαρά και όλοι να είμαστε γεροί και να είμαστε στα γήπεδα. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Νεκτάριος Πατμάζογλου, σας εύχομαι καλή χρονιά και έχω το καλύτερο τμήμα στην Ακαδημία. Είμαι ο Δημήτρης Φιλτανίδης ή αλλιώς Φίλτα. Η θέση μου στην ομάδα είναι τερματοφύλακας και είμαι ο πιο μικρός της παρέας. Γελάτε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους προπονητές μου για την υπομονή που έδειξαν απέναντί μου. Επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρόεδρο και στη διοίκηση και εύχομαι η ομάδα του χρόνου να πετύχει τους στόχους της. Γεια σας, ονομάζομαι Κιωσέ Μεχμέτ, είμαι 17 χρονών, παίζω στην ομάδα της Βιστονίδας. Σας εύχομαι καλή χρονιά σε όλους, με υγεία και με ευτυχίες. Για το 2025 σας ευχόμαστε καλή χρονιά, με υγεία και ευτυχία και χαρά σε όλο τον κόσμο. Γεια σας, είμαστε παίκτες του ΑΟ Βιστονίδας και ευχόμαστε μια καλή χρονιά με υγεία. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Αλέξανδρος Παπαστεφάνου. Φέτος ήρθα στην ομάδα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από όλη τη διοίκηση, από όλους τους παίκτες και ειδικά από τον προπονητή μου, γιατί πέρα από καλούς παίκτες βγάζει και καλούς χαρακτήρες. Τα υπόλοιπα στο Sport Arena. Καλή διασκέδαση.
Ανάσαμε λοιπόν, πήγαμε να ξεκουραστούμε και αφού πέρασαν κάποιες ώρες ήρθε η ώρα να πάμε στην προπόνηση. Ήρθε ο coach, μας πήρε, τον ευχαριστούμε πολύ και φτάσαμε στο γήπεδο. Πολύ όμορφος χώρος για μπάλα και αφού μπήκαμε μέσα αντιθήκαμε και ετοιμαστήκαμε για την προπόνηση. Εδώ και το γήπεδο μας, ανέμορφο. Κάπου εδώ τελειώνει και η προπόνησή μας και επειδή ήμασταν πολύ κουρασμένοι πήγαμε σπιτάκι για ύπνο. Αν έφτασουμε μέχρι αυτό το σημείο πάτε ένα follow και ένα like για να βλέπεις και άλλα τέτοια, πρέπει να πάμε 20k. Είμαι ο Νίκος Αμμωτουσίδης και παίζω στον αθλητικό όμιλο Βιστονίδες και η επιθυμία μου είναι να γίνω καλός τερματοφύλακας. Είμαι ο Δημήτρης Πετρόπουλος, ανήκω στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου του Αθλητικού Ομίλου Βιστονίδας και η επιθυμία μου είναι να γίνω χρήσιμος στην κοινωνία και καλός ποδοσφαιριστής. Με λένε Γιάννη και είναι η πρώτη μου χρονιά στη Βιστονίδα. Άκουγα καλά λόγια για την Ακαδημία από φίλους μου και έτσι αποφάσισα να έρθω κι εγώ. Έχει πολύ ωραίες εγκαταστάσεις με πολύ καλούς προπονητές και γενικά ένα πολύ όμορφο κλίμα. Ευχαριστώ. Σας, είμαι ο Στέλιος Πατάλιας και παίζω στην ΚΑΠΑ 12 της Βιστονίδας και μου αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο. Μου αρέσει πάρα πολύ η ομάδα μου και θέλω να συνεχίσουμε έτσι. Είμαστε πάρα πολύ καλοί στο πρωτάθλημα. Ονομάζομαι Καμψά Ισέ και παίζω στην Ακαδημία της Βιστονίδας και μου αρέσει μπάλα. Ονομάζομαι Καμψά Αχμέτ και παίζω στην Ακαδημία Βιστονίδας και μου αρέσει πάρα πολύ. Καλή χρονιά με υγεία και αγάπη. Γεια σας, εγώ είμαι ο Ελτουρούν Ολού Ερήμ. Παίζω στην ομάδα της ΑΟ Βιστονίδας και είμαι πολύ ευχαριστημένος από τους συμπαίχτες μου και από τους προπονητές μου και αγαπάω την ομάδα μου. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, είμαι ο Λευτέρης Κυρλίδης. Παίζω στο ΚΑΠΑ 8 της Βιστονίδας. Ο προπονητής μου είναι ο κύριος Νυχτάριος και μου αρέσει να παίζω ποδόσφαιρο. Γεια σας, είμαι ο Αχμέτ Ογλου Σινάτ. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκω μέσα αυτή την ομάδα. Λογλού Βασιλική, παίζω στα ΚΑΠΑ 8 της ομάδας Βιστονίδας. Μου αρέσει πάρα πολύ η μπάλα και η ομάδα μου. Καλή χρονιά με αγάπη και υγεία, να είμαι καλή στην μπάλα. Καλησπέρα, είμαι ο Χριστόφορος Κατατζής. Αγωνίζομαι στην ΚΑΠΑ 8 Βιστονίδας και απολαμβάνω το ποδόσφαιρο. 1, 2, 3, Βιστονίδα! Είμαι ο Κοκάλας Νικόλας και παίζω στην καλύτερη ομάδα που τη λένε Βιστονίδα. Με τον καλύτερο κύριο. Βιστονίδα! Είμαι ο Ευγένος Χαρισιάδης. Είμαι 4 ετών. Ο πιο μικρός παίκτης της Βιστονίδας. Μου αρέσει πολύ να πηγαίνω προπονήσεις και αγώνες. Έχουμε τους καλύτερους προπονητές. Περνάμε ωραία και εύχομαι να κερδίσουμε πάντα.